Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να χειριστούμε ένα string, ένα αλφαρυθμητικό, όχι χρησιμοποιώντας τους δείκτες του πίνακα, τα indexes του πίνακα, αλλά χρησιμοποιώντας pointer. Ας θεωρήσουμε λοιπόν ότι έχουμε ένα αλφαρυθμητικό str, το οποίο είναι 20 χαρακτήρων. Είχαμε πει ότι ο τρόπος που μπορούμε να χειριστούμε το string αυτό, ας πούμε ότι και str το διαβάσαμε, είναι με ένα for loop, for y ίσον με το 0, y μικρότερο το str len str, y++, παραδείγματος χάρη να πούμε printf επί της 100 c κόμμα str y. Αυτός είναι ο τρόπος με ένα for loop. Εδώ μπορούμε βεβαίως, πρέπει να ορίσουμε και το y. Κάνουμε compile. Strlnstr was not declared in the scope. Ναι, πρέπει να κάνουμε include το string.h. Κάνουμε ξανά compile, όλα είναι εντάξει, δίνουμε ένα string, μάλιστα με δύο έξοχα. Λοιπόν, αυτό το οποίο μπορούμε τώρα να αλλάξουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε έναν pointer, δηλαδή να έχουμε έναν pointer car αστεράκι p, car αστεράκι p, ο οποίος μπορεί να γίνει, να αρχικοποιηθεί π ίσον str. Ας θυμηθούμε ότι το str είναι ένας πίνακας από το 0 μέχρι το 19. Το str μόνο του, είναι η διεύθυνση του str 0, όσο και αν αυτό μας φαίνεται λίγο παράξενο. Δηλαδή, διαισθητικά καλό είναι να ξέρουμε, να σκεφτόμαστε στο μυαλό μας ότι το str είναι ένας pointer στο πρώτο στοιχείο του str, άρα εδώ κρατάμε αυτό ότι το str είναι, ας βάλουμε αυτό το σύμβολο, η διεύθυνση του str 0. Ορίζουμε λοιπόν έναν p ο οποίος είναι pointer σε characters και βάζουμε τον π να δείχνει εκεί που δείχνει και το str. Άρα εδώ πέρα το π δείχνει, πάλι το π δείχνει, μάλλον είναι η διεύθυνση του str 0. Πολύ ωραία. Μπορούμε λοιπόν αντί να τρέχουμε στα στοιχεία str 0, str 1, str 2 και ούτω καθεξής, αφού έχουμε κάνει αυτή την εκχώρηση και ισχύει αυτό, δηλαδή ότι π είναι η διεύθυνση του str 0, αυτό συνεπάγεται ότι το αστεράκι π, δηλαδή το περιεχόμενο του π, είναι το str, το str 0. Για να δώσουμε ένα παράδειγμα, ας δώσουμε μία τιμή εδώ στο string, δηλαδή ίσον a, b, c, d, e, f, g. Αυτός είναι ο τρόπος που μπορούμε να ορίσουμε το string. Πίσω είναι str, προφανώς η getS str δεν μας χρειάζεται. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, όταν το str είναι a, b, c, d, e, f, g, τότε το αστεράκι p είναι ίσο, ας το βάλουμε σε σχόλιο προφανώς, γιατί δεν είναι ισότητα, το αστεράκι p είναι ίσο με το γράμμα α. Όπως υπάρχει ο pointer p, ο οποίος δείχνει στο str 0, υπάρχει και ο pointer p συν 1, δηλαδή η διεύθυνση, κατά κάποιον τρόπο, η επόμενη διεύθυνση από εκεί που δείχνει ο π. Η διεύθυνση λοιπόν του π συν 1 θα είναι ίσο με τη διεύθυνση
του STR 1. Θα είναι ίσο με τη διεύθυνση του STR 1 και ούτω καθεξής. Αλλά ταυτοχρόνως υπάρχει και το περιεχόμενο του P-1, το περιεχόμενο του pointer P-1, το οποίο θα είναι προφανώς το STR 1. Έτσι λοιπόν, αντί να γράψουμε αυτό εδώ το loop, μπορούμε, εφόσον έχουμε κάνει αυτή εδώ την αρχικοποίηση, να πούμε να προχωράει ο π μέχρι να βρει το χαρακτήρα backslash 0, το οποίο σημαίνει όσο λοιπόν το αστεράκι π είναι διαφορετικό του χαρακτήρα backslash 0, τότε μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα πάνω στο string, όπως θα δούμε και σε συνέχεια σε άλλα βίντεο. Ας πούμε λοιπόν εδώ ακριβώς το ίδιο, printf, ας το πάρουμε αυτό, να το κάνουμε Ctrl-C, copy, Ctrl-V, μόνο που εδώ, αντί να βάλουμε STR, θα βάλουμε αστεράκι π, είναι ακριβώς ισοδύναμα. Βεβαίως εδώ χρειαζόμαστε P++, δηλαδή ο pointer π, να προχωρήσει μία θέση ακόμη. Μπορούμε να βάλουμε εδώ σαν διαχωριστικό ένα backslash ν και κάνουμε compile το πρόγραμμα. Είναι... Λοιπόν, και τυπώνουμε. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε τυπώσει το ABCDEFG μία φορά με for loop και μία δεύτερη φορά από κάτω με while loop. Με τον ίδιο τρόπο που κάναμε αυτό, ας προσπαθήσουμε να κάνουμε και το reverse printing. Ctrl-C, Ctrl-V. Εδώ θα πρέπει το J, συγγνώμη. Εδώ τώρα θέλουμε να κάνουμε ένα κόλπο, δηλαδή πώς θα βρούμε ποιος είναι ο χαρακτήρας, ο προηγούμενος από το backslash 0, έτσι ώστε να βάλουμε τον π να δείχνει εκεί πέρα. Αυτό μπορούμε να το ξέρουμε χρησιμοποιώντας την συνάρτηση strlen του str, και όπως ξέρουμε το τελευταίο στοιχείο είναι το str strlen-1, ότι το τελευταίο στοιχείο είναι το str του strlen str-1. Αυτό είναι το τελευταίο στοιχείο, ενώ το STR, STR len STR είναι το backslash 0. Έτσι λοιπόν ξέρουμε ότι μπορούμε να προχωρήσουμε STR len STR μείον ένα θέσεις από το STR, γιατί το STR είπαμε δείχνει εδώ, εμείς θέλουμε το π να δείξει εκεί, άρα θα το προχωρήσουμε strlen-str. Μάλλον ας κάνουμε το εξής, ας ορίσουμε ένα length για να μην μπερδευόμαστε, το οποίο κατευθείαν είναι strlen του str, οπότε εδώ λοιπόν π ίσον str syn length μείον 1. Αυτό όσο και αν μας φαίνεται περίεργο, του λέμε ότι εκεί που δείχνει το str, προσέξτε εδώ ότι το str είναι στο πούμε μια στατική δομή δεδομένων και δεν μπορεί να προχωρήσει, δηλαδή η εντολή, ενώ μπορούμε δηλαδή να πούμε P++, εντάξει, το P++ είναι σωστό, αλλά το STR ίσον STR συν 1, αυτό είναι προγραμματιστικό λάθος. Δεν μπορεί να προχωρήσει ο πίνακας αυτός καθεαυτόν. Ο πίνακας εννοώ ο pointer στο πρώτο του στοιχείο. Εδώ πέρα λοιπόν κάνουμε αρχικοποίηση λοιπόν π ίσον, συγγνώμη, κάπου χάθηκα και εγώ, π ίσον str c length μείον 1,
While λοιπόν, όχι αστεράκι P, διαφορετικό, αλλά while αστεράκι P διαφορετικό του str, κατέβα δηλαδή μέχρι να φτάσεις στο πρώτο στοιχείο όσο είσαι διαφορετικό του str, πριν tf επί της 100 c και p πλην πλην. Θα τρέξουμε λοιπόν το πρόγραμμα, να κλείσουμε αυτό, κάνουμε διαφορετικό του str for bits comparison between pointer and integer. Ναι, προφανώς εδώ while p διαφορετικό του str, είμαστε σωστά, τρέχουμε και βλέπουμε ότι μισό λεπτό να βάλουμε κάποιο printf εδώ, γιατί πρέπει να χρειαζόμαστε κάτι ακόμη για να τρέξει σωστά το πρόγραμμα. Κάνουμε compile, run. Είναι, ναι, δεν μας έχει τυπώσει το α. Γιατί δεν μας έχει τυπώσει το α? Γιατί εδώ αυτή η συνθήκη θα τρέξει μέχρι να μην είναι while p λοιπόν. Θα μπορούσαμε να το πούμε μεγαλύτερο ίσο του str, αυτό είναι σωστό, εδώ θα μας το τυπώσει αντίστροφα, είναι λίγο περίεργο, εν πάση περιπτώσει βλέπουμε πως μπορούμε να πάμε αντίστροφα. Αυτό το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να προσέξουμε, αυτό θα το πάρω όλο και θα πρέπει να μπει εδώ ακριβώς πριν από αυτό το loop. Αυτό το loop όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα το χρησιμοποιήσουμε και σε επόμενα βίντεο όπου θα κάνουμε διάφορες εργασίες πάνω σε ένα αλφα αριθμητικό.